Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Τζιμάκη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς χρησιμοποιούμε ένα ηλεκτρικό τρυπάνι, αλλά και παραδείγματα εφαρμογής του σε μπετό και σίδερο. Γενικότερα, θα πρέπει να ξέρετε ότι για πρόχειρες εργασίες του σπιτιού σας δεν χρειάζεται να αγοράσετε κανένα επαγγελματικό τρυπάνι, αρκεί ένα τρυπάνι 500 έως 800 W όπως είναι το δικό μου. Όπως βλέπετε, είναι αρκετά δυνατό και χρησιμεύει για όλες τις δουλειές του σπιτιού μας. Το τρυπάνι το χρησιμοποιούμε είτε για να ανοίξουμε τρύπες σε μπετό, πέτρα, μάρμαρο, πλακάκια και άλλα παρεμφερή υλικά, καθώς επίσης και σε υλικά όπως σίδερο, αλουμίνιο, χαλκός αλλά και αρκετά είδη ξύλου. Για κάθε είδος υλικού που θέλουμε να τρυπήσουμε, θα πρέπει να χρησιμοποιούμε και τα αντίστοιχα τρυπάνια. Θα ήταν λάθος, για παράδειγμα, να χρησιμοποιήσουμε ένα τρυπάνι ξύλου για να ανοίξουμε μία τρύπα στο τσιμέντο, και γιατί θα καταστρέψουμε το τρυπάνι μας, αλλά και τη δουλειά μας δεν θα κάνουμε. Παρακάτω βλέπετε στις φωτογραφίες τις διαφορές που έχουν τα τρυπάνια και ως προς το μέγεθος, αλλά και ως προς το είδος των υλικών που θέλουμε να τρυπήσουμε. Ξεκινώντας, θα πρέπει να γνωρίζουμε πως το τρυπάνι μας έχει δύο λειτουργίες. Εάν θέλουμε να τρυπήσουμε μπετό, θα χρειαστεί να τοποθετήσουμε τον ειδικό διακόπτη στο σφυράκι, ώστε το τρυπάνι μας να έχει κρούση κατά το τρύπημα. Ενώ εάν θέλουμε να τρυπήσουμε ξύλο ή σίδερο, τοποθετούμε το διακόπτη στο τρυπάνι, όπως βλέπετε. Στο τρυπάνι μας τώρα, για να τοποθετήσουμε το οποιοδήποτε τρυπάνι μπροστά, θα πρέπει να το έχουμε βγάλει από την πρίζα, έτσι, για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα, και παίρνουμε το τρυπάνι μας, το ξεβιδώνουμε ελαφρά, όπως λέω το τσοκ, πάει δεξιά-αριστερά η βίδα, έτσι. Όπως το ξεβιδώνω, βλέπετε, κατεβαίνει προς τα κάτω. Όταν το βιδώνω, ανεβαίνει προς τα πάνω. Στο σημείο αυτό θα τοποθετήσουμε το τρυπάνι μας και ελαφρά το σφίγγουμε, στη συνέχεια με τη βοήθεια του κλειδιού. Έχει τρεις τρύπες. Τοποθετούμε στη μία τρύπα το κλειδί και σφίγγουμε ελαφρά. Στη συνέχεια πάμε στη δεύτερη τρύπα, σφίγγουμε πάλι ελαφρά, έως ότου σφίξει αρκετά καλά. Να γνωρίζετε όση δύναμη βάζετε για να το σφίξετε, άλλη τόση δύναμη θα χρειαστείτε για να το ξεσφίξετε στο τέλος για να αλλάξετε τρυπάνι. Τώρα, όσο αφορά τις τρύπες που θα κάνουμε στον τοίχο, επειδή η βίδα αυτή είναι μικρή, για να ξέρουμε περίπου πόσο βάθος θα έχει, θα χρησιμοποιήσουμε μία μονοτική ταινία. Έτσι, δηλαδή θα βάλετε τη βίδα κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι, θα δείτε ότι πάει μέχρι αυτό το σημείο. Έτσι, σε αυτό το σημείο εδώ θα βάλετε μία μονοτική ταινία. Όπως τρυπάμε στον τοίχο, θα πάμε μέχρι αυτό το σημείο, που είναι η μονοτική μας ταινία. Μετά θα τραβηχτούμε προς τα πίσω. Στο σημείο αυτό θα σας δείξω πώς μπορείτε να τοποθετήσετε σωστά μία γωνία, για να τοποθετήσετε ένα ράφι πάνω σε αυτή. Όπως βλέπετε, αποτελείται από 4 τρύπες, 1, 2, 3, 4, οι οποίες οι δύο πιάνουν στον τοίχο με τη βοήθεια του τρυπανιού που θα κάνουμε τις δύο τρύπες, τώρα που θα σας δείξω, και οι άλλες δύο βιδώνουν στο ξύλο ώστε να είναι σταθερό, να μην σέρνει δεξιά-αριστερά. Ο σωστός τρόπος για να τοποθετήσουμε τη γωνία αυτή στον τοίχο δεν είναι απλά να τοποθετούμε και σημαδεύουμε τις δύο τρύπες, αλλά θα πρέπει με τη βοήθεια του αλφαδιού και συγκεκριμένα με αυτό το δείκτη, όχι με αυτόν, θα τοποθετήσουμε το αλφάδι μας εδώ, ώστε να είναι η μπύλια αυτή που βλέπετε στο κέντρο, αυτή εδώ δηλαδή. Η μπύλια πρέπει να πάει στο κέντρο, έτσι, για να είναι στην ευθεία, έτσι. Λοιπόν, εγώ τοποθετώ το αλφάδι μου εκεί. Θα τοποθετήσουμε τη γωνία μας δίπλα στο αλφάδι, παράλληλα δηλαδή, έτσι. Και αφού είναι στην ευθεία μας το αλφάδι, είναι στην ευθεία και η γωνία. Σε αυτό το σημείο τώρα σημαδεύουμε τις δύο τρύπες μας. Μία και μία δύο. Θα σας δείξω τώρα πώς θα κάνουμε την τρύπα με το τρυπάνι. Πιάνουμε το τρυπάνι με τα δυο μας χέρια και ακουμπάμε τη μύτη του τρυπανιού μας στο κέντρο της μολυβιάς μας και πατάμε τη σκανδάλη του τρυπανιού μας.
Παράλληλα με το δυνατό μας χέρι, πιέζουμε με κάθε τη δύναμη προς το κέντρο της τρύπας. Στη δικιά μου περίπτωση, όπως βλέπετε, ασκώ δύναμη με το δεξιό μου χέρι. Το τρυπάνι μας θα το βάλουμε τόσο μέσα όσο είναι το σημάδι μας η ταινία. Στη συνέχεια παίρνουμε τα δύο ούπα μας και τα τοποθετούμε στις τρύπες που ανοίξαμε. Τα χτυπάμε με ένα μικρό σφυράκι ώστε να πάνε στη σωστή θέση. Βιδώνουμε λίγο τη βίδα μας στο ούπα και με το σφυράκι μας χτυπάμε το ούπα ώστε να μπει λίγο ακόμα πιο μέσα και στη συνέχεια τοποθετούμε τη γωνία μας και βιδώνουμε τις βίδες μας αρκετά καλά. Δεν χρησιμοποιούμε ποτέ υπερβολική δύναμη κατά το βίδωμα, γιατί το ούπο μας θα διαλυθεί και δεν θα είναι λειτουργικό. Βιδώνουμε τόσο ώστε η γωνία μας να είναι σταθερή στον τοίχο και όχι χαλαρή. Στη συνέχεια του βίντεο θα σας δείξω έναν τρόπο να τρυπάτε σίδερο ή αλουμίνιο. Αφού έχουμε σημαδέψει το σημείο που θέλουμε να κάνουμε τις τρύπες μας, παίρνουμε το σφιχτήρα μας, μιας και δεν έχω μέγενη για να κρατήσω σταθερό το κομμάτι μου, προκειμένου να το τρυπήσω, και αφού σταθεροποιήσουμε το κομμάτι μας στον πάγκο εργασίας μας, παίρνουμε το ζουμπά. Είναι ένα εργαλείο που το χρησιμοποιούμε για να χτυπήσουμε το σίδερο, ώστε να μην μας γλιστράει η μύτη του τρυπανιού μας, και χτυπάμε ελαφρά. Στη συνέχεια ξεκινάμε πάντα με μικρότερο τρυπάνι τις τρύπες μας, και για να μην ζορίζουμε το τρυπάνι μας και καεί, αλλά και για να είναι πιο εύκολο για εμάς να ανοίξουμε τις τρύπες μας. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, βιδώνουμε το τρυπάνι του σιδήρου, το μικρότερο που έχουμε, γυρίζουμε το διακόπτη στη θέση του σιδήρου και τοποθετούμε το τρυπάνι κάθετα στο σίδερο που θέλουμε να τρυπήσουμε για να κάνουμε την τρύπα μας όπως βλέπετε. Στη συνέχεια βάζουμε το αμέσως μεγαλύτερο και τέλος βάζουμε το τελικό μέγεθος τρυπανιού που θέλουμε και είμαστε έτοιμοι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε επόμενα βίντεο. Έως τότε, γεια σας!